Θα γίνει στην Ιλία τώρα. Δεν έχει τίποτα άλλο και ξένο όπλο, μαλάκα. Καλά, ναι, έχει πάρα πολύ σώμα. Δεν είναι κάτι άλλο. Πάλι τι είναι αυτό το βρυχείο από το Τζιάννη. Είναι το τσέλιο. Βγάλει μια φωτογραφία. Γαμάτο. Πας δίπλα. Έτσι εδώ. Κοίτα. Είναι κάτω από τη δικιά μας βάση δεξιά. Είναι σνάιπερ από πάνω μας. Δεν έχουμε δει τίποτα. Παφές, παφές! Όχι ρε. Ακριβώς 12 μου όποιος. Το δέντρο έτσι μπροστά μου. Στο βράχο. Κινείται από τα δεξιά προς αριστερά. Προχώρα. Μεγάλο δέντρο δίπλα από βράχο. Πάμε. Οι υπόλοιποι κουνηθείτε. Πάμε, πάρτε μέτρα. Πάμε. Δεξιά! Medic. Πάμε να πάρει. Πέσε κάτω. Αρχίδι, καλά. Θα βλέπω, μείνε πίσω τώρα. Να βγάλω. Έξω! Πώς περάσανε ρε μαλάκα πάνω. Στα βράχια ρε. Ναι, στα βράχια από πάνω ακριβώς. Έξω είναι. Ωραίος. Πάμε. Πάρτε ευθεία. Το βρουν οι άλλοι. Πέρασες στο περσινό σου για αυτό. Έλα. Εδώ τον έχει αυτό να είναι. Ρίξε μία να φοβηθούν. Εκεί.
Μαλάκα στο Βιετνάμ να ήμασταν. Γεια σου ρε Λέφο το κάρι. Έχω στους φράκτες, ο Λέφος στα πενάρια. Να τα θυμάστε αυτά. Το θυμόμαστε. Αγγέλη. Άστο. Μην το φάω μωρί. Όχι. Περίμενε εσύ πίσω ρε μαλάκα. Μπροστά μας εδώ, μπροστά μας τα 50 μέτρα. 12 η ώρα όπως κοιτάς, μία όπως κοιτάς βασικά. Οκ. Δεν τροπεύκω, γιατί δεν τρώγω πίσω πεύκο. Εκεί πέρα που Εκεί. θα πρέπει να είναι... Πίσω το δέντρο. Εκεί που δείχνεις λογικά. Προσοχή ρε μαλάκα. Εκεί πέρα έχω έναν άνθρωπο δίπλα από ένα μπλε σαν σημαία είναι, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Δεξιά από την σημαία την Αμερικάνικη. Το βλέπω. Νάτος αυτός εκεί που λέει. Αυτόν εκεί. Το μπλε λες εσύ. Πέρα. Α, και από εκεί έριξες. Ναι. Και εκεί έχει πολλά άτομα. Είναι εκεί ένας εκεί. Ναι, να το σπιτάκι αριστερά. Multicam. Αναγκαστικά πάω πίσω. Και αριστερά. Α, υπάρχουν Αν παιδιά. κανείς άλλος να πάρει το μέντι, να πάω μπροστά. Αν δεν κανείς άλλος. Πάμε. Έφυγα, καλύψαμε! Πάω, παιδιά, πάω. Φύγε! Φύγε. Αριστερά δώστε! Μπράβο. Καλή. Άντε, κάντε. Έτσι και το λεμτίνι εκτός είναι. Μπράβο ρε. Τι λέει Κος? Τι κάνετε? Μια χαρά. Πόσα μέτρα Καλά ρε είμαστε. μαλάκα, μίλα. Εντάξει, κάτσε θα φέρω τον όλμο, περίμενε.